Στη σημερινή κοινωνία, η εμφάνιση παίζει όλο και μεγαλύτερο ρόλο. Τώρα, εκτός από τις γυναίκες, φροντίζουν και οι άντρες πολύ την εμφάνισή τους. Το πρόβλημα όμως των ανδρών επικεντρώνεται στην πρόωρη τριχόπτωση, από την οποία πάσχουν 50-70% των ανδρών. Σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις, την τριχόπτωση προκαλούν κληρονομικοί παράγοντες, και έτσι γίνεται λόγος για την ανδρογενή αλοπαικία. Η τριχόπτωση που οφείλεται σε γενετικά αίτια δεν σταματά την εξέλιξή της αν δεν χορηγηθεί φαρμακευτική αγωγή. Στους άντρες, η απώλεια μαλλιών μπορεί να αρχίσει στην εφηβεία και σε άλλους αργότερα, αλλά μέχρι την ηλικία των 50 ετών πάσχει ήδη το 50% των ανδρών από τριχόπτωση. Την εξελικτική διαδικασία της ανάπτυξης ενός φυσιολογικού τριχωτού κεφαλής σε σύγκριση με την πρόωρη τριχόπτωση εξηγεί ο Dr. Banskaf. Πολύ απλά μπορούμε να πούμε πως η ανάπτυξη της τρίχας περνά από δύο φάσεις. Η φάση της ανάπτυξης που κανονικά διαρκεί περίπου 4 χρόνια και η τελογενής φάση που διαρκεί 4 μήνες. Στο τέλος αυτής της φάσης τα μαλλιά πέφτουν. Σε μια φυσιολογική ανάπτυξη, το 85% των μαλλιών βρίσκονται στη φάση της ανάπτυξης και το 15% στην τελογενή φάση. Στην περίπτωση της αλοπαικίας, το 60% των μαλλιών βρίσκεται στη φάση της ανάπτυξης και το 40% στην τελογενή φάση. Δηλαδή, πέφτουν περισσότερα μαλλιά από το κανονικό, πέφτουν περισσότερα και από αυτά που αναπτύσσονται και η ανάπτυξή τους επιβραδύνεται. Αυτό οδηγεί στην εμφανή αραίωση των μαλλιών. Άνδρες με τριχόπτωση από κληρονομικά αίτια χάνουν περισσότερες από 100 τρίχες την ημέρα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Πού οφείλεται όμως αυτό? 3 είναι οι λόγοι για την πρόωρη τριχόπτωση. Ο πρώτος λόγος είναι ορμονικός. Σημαντικό ρόλο παίζει η ανδρική τεστοστερόνη. Αυτή μετατρέπεται σε διϊδροτεστοστερόνη, η οποία είναι ιδιαίτερα δραστική και εμποδίζει την ανάπτυξη της ρίζας των μαλλιών. Ο δεύτερος λόγος είναι η κακή αιμάτωση του δέρματος της κεφαλής. Τα μαλλιά πρέπει να εφοδιάζονται με θρεπτικές ουσίες και αν αυτό δεν επιτυχάνεται λόγω της κακής αιμάτωσης, τα μαλλιά πέφτουν πιο εύκολα. Τέλος, ο τρίτος λόγος είναι η κακή δομή της ρίζας των τριχών. Η δομή της ρίζας πρέπει να είναι πολύ καλή, ώστε η τρίχα να αναπτύσσεται γερά. Χωρίς αυτό, πέφτουν τα μαλλιά και πάλι πιο εύκολα. Τα μαλλιά πάντοτε και για όλους παίζουν σημαντικό ρόλο. Γίνεται λόγος για τις θετικές τους ιδιότητες και επηρεάζουν την κρίση για την προσωπικότητα ενός ανθρώπου. Ένας άντρας με φαλάκρα μεγαλοδείχνει και είναι λιγότερο ελκυστικός. Η πρόωρη τριχόπτωση επηρεάζει την ψυχολογία του πάσχοντα και οδηγεί, όχι σπάνια, στην μείωση της αυτοεκτίμησης και στην απώλεια της ποιότητας της ζωής του. Μερικοί άντρες το αντιλαμβάνονται όταν είναι πλέον πολύ αργά, όταν οι ρίζες των μαλλιών τους δεν είναι πια βιολογικά δραστικές. Παρ' όλα αυτά, η εξελικτική διαδικασία είναι εμφανής από το πρώτο κιόλας στάδιο. Ξεκινά με την υποχώρηση των μαλλιών πάνω από τους κροτάφους και πάνω από το μέτωπο. Έπειτα τα μαλλιά αραιώνουν στο πίσω μέρος της κεφαλής, υποχωρούν περισσότερο πάνω από το μέτωπο και τέλος δημιουργείται μια ολοκληρωμένη φαλάκρα. Θέλετε απλά να το δεχτείτε? Θέλετε μετά από μερικά χρόνια να έχετε αυτή την εμφάνιση? Δεν είναι απαραίτητο, γιατί η L.R. International έχει τώρα ένα νέο προϊόν. Το L-Recapin περιέχει έναν μοναδικό συνδυασμό 3 δραστικών συστατικών και προλαμβάνει έτσι την πρόωρη τριχόπτωση. Τα 3 αυτά συστατικά καταπολεμούν το καθένα διαφορετική αιτία για την τριχόπτωση. Το πρώτο συστατικό προέρχεται από την ελιά και παρατείνει τη δράση της τεστοστερόνης. Το δεύτερο συστατικό προέρχεται από το κύτταρο και βοηθά στην αιμάτωση του δέρματος της κεφαλής. Και το τρίτο συστατικό είναι ένας βιταμινούχος πεπτίτης που βελτιώνει τη δομή της ρίζας ώστε τα μαλλιά να είναι γερά. Το L-Recapin δημιουργήθηκε για να προλαμβάνει την προωρή τριχόπτωση. Επιστημονικές μελέτες έδειξαν πως η χρήση του L-Recapin 2 φορές ημερησίως αποκαθιστά τη δομή της ρίζας ήδη μετά από 4 μήνες. Οι ρίζες παρουσιάζουν κατά 121% μεγαλύτερη ανάπτυξη. 67% των ανδρών είχαν θεαματικά αποτελέσματα και όλα αυτά χωρίς παρενέργειες. L-Recapin.
επαναφέρει την φυσική ισορροπία των ορμονών. Το δέρμα της κεφαλής αιματώνεται καλύτερα και εφοδιάζεται με θρεπτικές ουσίες. Τα μαλλιά αναπτύσσονται και είναι εμφανώς πιο γερά. Η μόνιμη εφαρμογή είναι απαραίτητη για την πρόληψη της τριχόπτωσης οφειλόμενη σε γενετικά αίτια. L-Recapin, Hair Repair Concept, κατά της πρόωρης τριχόπτωσης.